Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα θα δούμε μια κάμερα που είναι πραγματικά διαφορετική από ό,τι έχετε συνηθίσει. Αυτή εδώ είναι η Camp Snap. Και πριν ξεκινήσουμε να σας πω κάτι ξεκάθαρα, ότι είμαι πρεσβευτής της συγκεκριμένης κάμερας, οπότε αν κάποιος θέλει να την αγοράσει, έχω αφήσει κάτω στην περιγραφή το σύνδεσμό μου, μέσω του οποίου μπορείτε να πάρετε μια μικρή έκπτωση $5. Αν θέλετε δηλαδή να αποκτήσετε αυτή τη φωτογραφική μηχανή, υπάρχει ο κωδικός κάτω, το link για να πάρετε την κάμερα με $5 έκπτωση. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι θα σας παρουσιάσω κάτι το οποίο θα είναι ψέμα, θα σας πω κάτι στην παρουσίαση το οποίο θα είναι ψέμα ή ότι βρήκα αυτή την κάμερα τέλεια. Θα δούμε αυτή την κάμερα όπως είναι στην πραγματικότητα, με τα θετικά της και με τα αρνητικά της. Γιατί αυτή η κάμερα είναι από αυτές που είτε θα τις λατρέψετε, είτε θα τις μισήσετε και δεν θα τη θέλετε καθόλου. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε τη συσκευασία σιγά σιγά μαζί. Η συσκευασία είναι απλή και καθαρή, χωρίς υπερβολές, και αυτό ταιριάζει απόλυτα με τη φιλοσοφία της κάμερας. Μέσα λοιπόν στη συσκευασία θα βρούμε την ίδια την κάμερα, ένα καλώδιο φόρτισης USB, ένα σύντομο εγχειρίδιο χρήσης και δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Και αυτό είναι μια συνειδητή επιλογή της εταιρείας. Η Camp Snap θέλει να σου δώσει ένα εργαλείο που απλά το παίρνεις και ξεκινάς να φωτογραφίζεις. Πιάνεις λοιπόν την κάμερα στο χέρι και το πρώτο πράγμα που σου έρχεται στο μυαλό είναι ότι θυμίζει έντονα τις παλιές φωτογραφικές μηχανές μίας χρήσης. Αυτές ξέρετε, με φιλμ. Είναι μικρή, ελαφριά και πάρα πολύ απλή όπως φαίνεται, δεν ξέρω αν τη βλέπετε. Και αυτό που παρατήρησα είναι ότι δεν υπάρχει οθόνη, υπάρχει μια μικρή οθονούλα εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, το οποίο σου δείχνει πόσα κλικ έχεις κάνει, πόσες φωτογραφίες έχεις τραβήξει, και αυτό εδώ το προσοφθάλμιο για να μπορέσεις να καδράρεις. Δεν υπάρχει οθόνη για να δεις τι έχεις τραβήξει στο πίσω μέρος. Δεν υπάρχουν ούτε πολύπλοκα κουμπιά πάνω, έχει απλά το κουμπί του κλικ που από αυτό βγάζεις φωτογραφίες, και πίσω άλλο ένα κουμπί που την ενεργοποιείς και ένα κουμπί που ενεργοποιείς και το flash της. Έχει ένα LED εδώ μπροστά, το οποίο είναι και το flash της. Στην ουσία λοιπόν έχεις μόνο αυτό το κουμπί και είναι πολύ βασικός ο χειρισμός της και τίποτα άλλο. Αν έχεις συνηθίσει σε DSLR ή mirrorless, στην αρχή θα σου φανεί πολύ περίεργη σαν φωτογραφική μηχανή, αλλά αυτό είναι και το νόημα αυτής της κάμερας. Αυτή η κάμερα λοιπόν είναι μια ψηφιακή φωτογραφική μηχανή, αλλά λειτουργεί με τη φιλοσοφία της παλιάς φιλμ μιας χρήσης. Τραβάς φωτογραφίες χωρίς να μπορείς να δεις το αποτέλεσμα εκείνη τη στιγμή. Δεν υπάρχει προεπισκόπηση, δεν υπάρχει έλεγχος εκείνη την ώρα. Για να δεις τις φωτογραφίες που έχεις τραβήξει, πρέπει να συνδέσεις την κάμερα σε έναν υπολογιστή ή στο κινητό σου και να μεταφέρεις εκεί τις φωτογραφίες, ούτως ώστε να δεις τι έχεις τραβήξει. Αυτό αλλάζει λοιπόν τελείως τον τρόπο που τραβάς φωτογραφίες. Δεν ασχολείσαι με το αν πέτυχε το καρέ εκείνη τη στιγμή που τραβάς, απλά τραβάς φωτογραφίες, τίποτα άλλο. Δεν χρειάζεται να έχεις στο μυαλό σου τίποτα άλλο και να κοιτάς συνέχεια την οθόνη και το τράβηξες. Να μιλήσουμε και λίγο για την ποιότητα της εικόνας, για τον αισθητήρα. Εδώ θα πρέπει να είμαστε ειλικρινείς, η ποιότητα της εικόνας είναι βασική, είναι πολύ βασική. Η κάμερα έχει έναν αισθητήρα που είναι 8 MP και δεν διαθέτει προηγμένες ρυθμίσεις όπως αυτόματη εστίαση ή χειροκίνητο έλεγχο. Όλα τα κάνει μόνη της, είναι πολύ απλή σε αυτό. Το μόνο που μπορείς να βάλεις μέσω του USB, να τη συνδέσεις με τον υπολογιστή και να της περάσεις κάποια loot μέσα, κάποια preset ας πούμε, έτσι, για vintage χρώμα στην εικόνα ή ασπρόμαυρο ή ό,τι έχει μέσα στη σελίδα. Αν μπείτε με το σύνδεσμο θα δείτε.
Οπότε αυτό σημαίνει ότι δεν προορίζεται για επαγγελματική φωτογραφία, δεν έχει υψηλή λεπτομέρεια και σε χαμηλό φωτισμό η απόδοσή της θα πέσει. Όμως ο στόχος της δεν είναι η τελειότητα. Ο στόχος αυτής της κάμερας είναι η αυθεντικότητα της στιγμής. Και αυτό φαίνεται στις φωτογραφίες που θα τραβήξετε με αυτήν εδώ τη φωτογραφική μηχανή. Σήμερα έχουμε συνηθίσει να τραβάμε δεκάδες φωτογραφίες με το ίδιο θέμα και να τις ελέγχουμε και να τις διαγράφουμε, να προσπαθούμε να πετύχουμε το τέλειο. Αυτή η φωτογραφική μηχανή έρχεται να αλλάξει αυτό το σκεπτικό. Σε βάζει στη διαδικασία να παρατηρείς περισσότερο γύρω σου και να σκέφτεσαι πριν κάνεις το κλικ. Και βέβαια να απολαμβάνεις την κάθε στιγμή. Και αυτό για πάρα πολλούς από εμάς είναι μια πολύ ευχάριστη αλλαγή. Σίγουρα γιατί με μια DSLR mirrorless είσαι συνέχεια στην οθόνη, τραβάς στην οθόνη και χάνεις πολύ από το ταξίδι από τη στιγμή. Ενώ με αυτήν κάνεις το κλικ και τελείωσε. Το βλέπεις μετά. Πάμε να δούμε τώρα και σε ποιους απευθύνεται αυτή η κάμερα. Θα έλεγα ότι είναι ιδανική για αρχάριους, δημιουργούς περιεχομένου για social media και άτομα που θέλουν κάτι απλό για τις αναμνήσεις τους. Να τραβάνε φωτογραφίες πολύ γρήγορα. Δεν απευθύνεται σε επαγγελματίες σε καμία περίπτωση και σε άτομα που θέλουν να τραβάνε απαιτητικές φωτογραφίες. Αν ξέρεις τι αγοράζεις, θα τη χαρείς σίγουρα. Αν ξέρεις ότι θέλεις κάτι απλό, θέλεις απλά να βγάζεις φωτογραφίες και δεν σε νοιάζει η ποιότητα και το να κουβαλάς κάτι βαρύ μαζί σου, αυτή είναι μια καλή επιλογή, μια καλή λύση και πολύ φτηνή. Αν σου φαίνεται ενδιαφέρουσα αυτή η φιλοσοφία, όπως είπα και πριν, είμαι πρεσβευτής της κάμερας αυτής. Έχω αφήσει στην περιγραφή το σύνδεσμο, όπου θα πάρετε την κάμερα με μια έκπτωση των $5 και ό,τι άλλο θέλετε μπορείτε να μου στείλετε ένα μήνυμα είτε στο Instagram είτε στο Facebook για να σας βοηθήσω. Όπως σας είπα, δεν κάνει για όλους, αλλά αν σε ταιριάζει το concept της, αξίζει να τη δοκιμάσετε. Αυτή η κάμερα λοιπόν δεν προσπαθεί να γίνει η καλύτερη κάμερα, προσπαθεί να σου θυμίσει γιατί τραβάς φωτογραφίες. Γι' αυτό για κάποιους είναι το πιο σημαντικό. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like, γράψε μου τη γνώμη σου στα σχόλια και πες μου αν θες να τη δοκιμάσουμε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.